σας σκεφτόμουν, σας νοιαζόμουν, προσευχόμουν, αλλά και εκεί που βρισκόμασταν χρειαζόμασταν να είμαστε. Βλέπω ότι έχετε βάφτιση και εμείς κάναμε μία βάφτιση εκεί, αλλά στη θάλασσα, μία μικρή συνάθρηση, αλλά έντονη η παρουσία του Κύριου. Και αυτό χρειαζόμεθα, αδελφοί, όπου βρισκόμεθα, να είναι η παρουσία του Κυρίου, γιατί ξέρουμε ότι ο Κύριος ευαρεστείται και είναι εκείνος ο οποίος εργάζεται το αγαθό όχι μόνο στη ζωή μας, αλλά και σε όλους εκείνους για τους οποίους δεόμεθα και προσευχόμεθα. Είναι εκείνος ο οποίος ερευνά νεφρούς και καρδίες, βλέπει σκέψεις και διαλογισμούς των ανθρώπων, αλλά πάντοτε εργάζεται το αγαθό στη ζωή του ανθρώπου, γιατί δεν θέλει το θάνατο του αμαρτωλού, αλλά να επιστρέψει και να ζήσει. Πρέπει να είμαστε βέβαιοι, αδελφοί, ότι ο Κύριος μας αγαπά, ότι ο Ιησούς Χριστός σταυρώθηκε για τις αμαρτίες μας, τις ασθενειές μας, τις λήψεις μας, τις παραβάσεις μας και ανεστήθη για τη δικαιοσύνη μας. Είναι εκείνος ο οποίος έχει υποσχεθεί σε εκείνους που έχουν αποδεχτεί τη θυσία και την Ανάστασή Του, ότι θα είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες της ζωής σας έως την τελείαση του αιώνος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ας ανοίξουμε τις γραφές μας και να διαβάσουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, να διαβάσουμε από το 4ο κεφάλαιο, το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 4, σελίδα 937. Καθώς λοιπόν έμαθεν ο Κύριος ότι ήκουσαν οι Φαρισαίοι ότι ο Ιησούς πλειοτέρους μαθητάς κάνει και βαπτίζει παρά ο Ιωάννης, αν και ο Ιησούς αυτός δεν βάπτιζε, αλλά οι μαθητές αυτού, αφήκε την Ιουδαία και επήλθε πάλιν στην Γαλιλαία. Έπρεπε δε να περάσει δια της Σαμαρίας. Έρχεται λοιπόν εις πόλη της Σαμαρίας λεγόμενης Σιχάρ, πλησίον του αγρού, τον οποίον έδωκε ο Ιακώβ εις τον Ιωσήφ τον ιόν αυτού, ή το δε εκεί πηγή του Ιακώβ. Ο Ιησούς λοιπόν και κοπιακός εκ της οδηπορίας εκάθιτο ούτως στην πηγήν, ωραίτο περίπου έκτη. Έρχεται γεννήτης εκ της Σαμαρίας για να αντλήσει είδωρ. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, δώσ' μη να πίω, διότι οι μαθητές αυτού είχαν υπάγει στην πόλη για να αγοράσουν τροφάς. Λέγει λοιπόν προς αυτόν η γυνή Σαμαρίτης, πως η Ιουδαίος ον ζητείς να πεις παρεμού ή της είμαι η γυνή Σαμαρίτης, διότι δεν συγκοινωνούσε οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτας. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτήν, εάν ήξερες την δωρεάν του Θεού και τι είναι ο λέγονσι δώσ' μη να πίωση, ήθελε ζητήσει παρά αυτού και ήθελε δώσει είδωρ ζών. Λέγει προς αυτόν η γυνή, Κύριε, ούτε άντλημα έχεις και το φρέαρ είναι βαθύν. Πόθε λοιπόν έχεις το είδωρ το ζών? Μήπως είσαι μεγαλύτερος του πατρός ημών Ιακώβ, όσοι έδωκνες ημάς το φρέαρ και αυτός έπιανε εξ αυτού και η ιή αυτού και τα θρέματα αυτού? Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτήν, πάσος της πίνει εκ του ύδατος τούτου θέλει δίψεις πάλι. Όσοι όμως πει εκ του ύδατος το οποίο εγώ θέλω δώσεις αυτόν, δεν θέλει διψήσει τον αιώνα, αλλά το είδωρ το οποίο θέλω δώσει αυτόν θέλει γίνει εν αυτό πηγή ύδατος αναβλύζοντος εις ζωήν αιώνιον. Λέγει προς αυτόν η γυνή, Κύριε, δώσ' μη τούτο το είδωρ για να μην διψώ, μη δεν να έρχομαι εδώ να αντλώ. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, είπαγε, κάλεσον τον άνδρα σου και έλθε εδώ. Απεκρίθη η γυνή και είπε, δεν έχω άνδρα. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, καλώς είπας ότι δεν έχω άνδρα, διότι 5 άνδρας έλαβες και εκείνον τον οποίο έχεις τώρα δεν είναι ανήρ σου, τούτο αληθές είπας.
Λέγει προς αυτόν η γυνή: Κύριε, βλέπω ότι εσύ είσαι προφήτης. Οι πατέρες ημών εις τούτο το όρος προσεκίνησαν και εσείς λέγετε ότι εν της Ιερουσαλήμης είναι ο τόπος όπου πρέπει να προσκυνόμεν. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς: Γίνε, πίστευσόν με, ότι έρχεται ώρα ότι ούτε εις το όρος τούτο ούτε εις το Ιεροσόλυμα θέλετε προσκυνήσει τον Πατέρα. Εσείς προσκυνείτε εκείνο το οποίο δεν εξεύρετε. Εμείς προσκυνούμε εκείνο το οποίο εξεύρουμε, διότι η σωτηρία είναι εκ των Ιουδαίων. Πλην έρχεται ώρα και ήδη είναι ότι η αληθινή προσκυνήτρια θέλουση προσκυνήσει τον Πατέρα εν πνεύματι και αληθεία, διότι ο Πατήρ τιού του ζητεί τους προσκυνούντας αυτόν. Ο Θεός είναι πνεύμα και οι προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και αληθεία πρέπει να προσκυνώσει. Λέγει προς αυτόν η γυνή: εξεύρω ότι έρχεται ο Μεσσίας, ο λεγόμενος Χριστός. Όταν έλθει εκείνος θέλει αναγγείλει εις μας πάντα. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς: εγώ είμαι ο λαλώνση, και πάνω εις τούτο ήρθαν οι μαθητές αυτού και θαύμασαν ότι λάλη μετα γυναικός. Ουδής όμως είπε τι ζητείς ή τι λαλείς μετ' αυτής. Αφήκε λοιπόν η γυνή την ιτρίαν αυτής και πήγε στην πόλη και λέγει προς τους ανθρώπους: έλθετε να είδετε άνθρωπον ώστις μη είπε πάντα όσα έπραξα, μήπως ούτως είναι ο Χριστός. Εξήλθαν λοιπόν εκ της πόλης και ήρχονται προς αυτόν. Και συνεχίζουμε από το 39. Εξεκίνησε της πόλεως πολλοί των Σαμαριτών επίστευσαν εις αυτόν δια των λόγων της γυναικός μαρτυρούσης, ότι μη είπε πάντα όσα έπραξα. Καθώς λοιπόν ήλθαν προς αυτόν οι Σαμαρίτες παρεκάλουν αυτόν να μείνει παρά αυτής, και έμεινε εκεί 2 ημέρας. Και πολλοί πλειότεροι επίστευσαν δια των λόγων αυτού, και προς τη γυναίκα έλεγαν ότι δεν πιστεύαμε πλέον δια τον λόγο σου, επειδή εμείς ακούσαμε και γνωρίσαμε ότι ούτως είναι αληθώς ο σωτήρ του κόσμου, ο Χριστός. Αμήν, αδελφοί, για τον λόγο του Κυρίου. Και βλέπετε ότι μέσα σε αυτό το κομμάτι του Λόγου του Θεού που διαβάσαμε μπορούμε να πάρουμε πολλά μηνύματα, να λύσουμε πολλά διδάγματα. Αλλά εκείνο το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει περισσότερο σήμερα το πρωί είναι το θέμα της προσέγγισης. Σήμερα είμεθα όλοι μάρτυρες ότι ο άνθρωπος περισσότερο από κάθε άλλη εποχή νιώθει μόνος. Αντιλαμβάνεται και καταλαβαίνει ότι κανείς δεν τον καταλαβαίνει, κανείς δεν τον νιώθει, κανείς δεν τον συμμερίζεται στη μοναξιά του, στην εγκαταλείψή του, στην ασθενειά του, στην ένδυά του, στη φτώχεια του δηλαδή. Και θα πει κανείς πάντα υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις. Το ποσοστό των περιπτώσεων σε σύγκριση με σήμερα ήταν πάρα πολύ λίγες. Στο ίδιο Ευαγγέλιο, εδώ στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, διαβάζουμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν εκεί στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ και περίμενε εκεί. Τι περίμενε? Τη θεραπεία του. Εκείνος ο οποίος του έδωσε τη θεραπεία δεν ήταν ούτε οι γραμματείς ούτε οι Φαρισαίοι, αλλά εκείνος ο οποίος του έδωσε τη θεραπεία ήταν ο Κύριος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι πάντα υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήσαν εγκατελειμμένοι, ένιωθαν μόνοι, ένιωθαν προδομένοι, αλλά δεν υπήρχε η προσέγγιση. Τι υπήρχε? Υπήρχε ο νόμος, η νομοτέλεια, οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, οι νομικοί. Θα κάνεις αυτό, θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις το άλλο, και βάζανε μπροστά τους ένα σωρό διατάγματα και νόμους, και καλείται ο άνθρωπος τώρα να εναρμονίσει τη ζωή του με τους νόμους αυτούς και τα εντάλματα, αλλά δεν μπορούσαν να φέρουν κανένα αποτέλεσμα, γιατί εκείνοι οι οποίοι τα έδιναν δεν μπορούσαν να τους νιώσουν και να τους καταλάβουν, δεν είχαν δηλαδή αυτιά για να τους ακούσουν.
ο Κύριος εκείνο το οποίο έδινε πάντοτε σαν κύριο μήνυμα στους μαθητάς του είναι να έχουν αυτιά να ακούνε, όπως εκείνος άκουγε. Άκουσε το Βαρτίμαιο των τυφλών, παρότι πολλοί έλεγαν σιώπα, μη μιλάς, καλά είσαι εκεί πέρα. Αλλά εκείνος, γνωρίζοντας ότι είναι η ευκαιρία της ζωής του καθώς περνάει ο Ιησούς, περισσότερο φώναζε και έλεγε Ιησού, Υιέ του Δαβίδ, ελέησόν με. Και βλέπουμε την πρόσβαση που έχει ο Κύριος προς τον τυφλόν, την πρόσβαση που έχει ο Κύριος προς τον παράλυτο, την πρόσβαση που έχει ο Κύριος εδώ στη Σαμαρίτισσα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σε καμία περίπτωση οι μαθητές του Κύριου δεν θα φέρνανε αποτελέσματα εάν δεν εναρμόνιζαν την πορεία τους, τα λόγια τους, τα έργα τους, τις πράξεις τους σύμφωνα με τις επιταγές και τη διδασκαλία του Κυρίου. Στο πρώτο κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων, μετά την Ανάστασή του, ο Κύριος τους είπε ότι θα μείνετε στην πόλη Ιερουσαλήμ, να βαφτιστείτε με Πνεύμα Άγιο, να πάρετε δύναμη εξ ύψους, και τότε θα είσαστε μάρτυρες μου στην Ιερουσαλήμ, στη Σαμάρια, στην Ιουδαία και ως εσχάτου της γης. Οι χριστιανοί, εάν δεν οδηγούνται από το Πνεύμα το Άγιο, εάν δεν οδηγούνται από τον Θεό, δεν μπορούν να φέρουν αποτελέσματα στη ζωή τους. Δεν μπορούν να γίνουν γέφυρα, ώστε μέσω της γέφυρας να περάσουν από το σκοτάδι στο φως, από το ψεύδος στην αλήθεια, από το μίσος στην αγάπη. Κανείς δεν μπορεί να δει τη βασιλεία των ουρανών εάν δεν γεννηθεί άνωθεν. Ποτέ δεν υπήρξε αμφισβήτηση από τα παιδιά του Θεού ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να διαβάζουν το Λόγο του Θεού. Αλλά άλλο το να διαβάζω το Λόγο του Θεού και άλλο να εναρμονίζομαι και να αγωνίζομαι να εναρμονίσω τη ζωή μου με το Λόγο του Θεού, που είναι πνεύμα και ζωή, καθώς ο Κύριος το είπε. Τα λόγια τα δικά μου είναι πνεύμα και ζωή. Άρα λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία η προσέγγιση. Έπρεπε να περάσει δια της Σαμαρίας, αλλά δά κάπου σταμάτησε, και εκεί που σταμάτησε έχει μία συνάντηση ο Κύριος. Στη ζωή μας, αδελφοί, πάρα πολλές φορές επέτρεψε και επιτρέπει ακόμα ο Κύριος να έχουμε συναντήσεις με ανθρώπους οι οποίοι διψάνε, όχι για το νερό αλλά για το Λόγο του Θεού, για λόγους ζωής αιωνίως. Γιατί όπως προϋπόθηκε νιώθουν ότι είναι εγκατελειμμένοι, ότι κανείς δεν τους νοιάζεται, κανένας δεν θέλει να τους φροντίσει. Ακόμα πολλές φορές συμβαίνει και τα παιδιά να παραμελούν τους γονείς, να μην ενδιαφέρονται για τους γονείς. Τα λέει ο Λόγος του Θεού, ότι στις έσχατες ημέρες οι καιροί θα είναι κακοί, γιατί οι άνθρωποι θα εμφορούνται από εγωισμό, από αλαζονία, από φιλαυτία, από πολλά σαρκικά φρονήματα. Αλλά εσύ και εγώ, όλοι μας, σαν παιδιά του Θεού, θέλουμε το φωτισμό του Κυρίου, ώστε να μπορέσουμε να πλησιάσουμε, να προσεγγίσουμε τις ψυχές
στο να τις θεραπεύσει ο Κύριος, γεννόμενοι εμείς γέφυρα. Ένας άνθρωπος έφυγε από την Ιερουσαλήμ, γιατί στην προσευχή υπόθηκε να επιστρέψει ο Κύριος και εκείνους που χάσανε το δρόμο τους. Και αυτός ο άνθρωπος ενδεχομένως έχασε τον δρόμο του, φεύγει από την Ιερουσαλήμ να πάει για την Ιεριχώ, αλλά στον δρόμο έπεσε σε ληστές, και σήμερα υπάρχουν ληστές παντού. Όλοι βλέπουμε τι γίνεται. Πιστεύω ότι κανείς δεν έχει αμφιβολία ότι σήμερα αυτός ο κόσμος, ο πλανήτης, είναι γεμάτος από ληστές. Ληστές για υπάρχοντα, αλλά και ληστές ψυχών. Όμως τα παιδιά του Θεού έχουν ένα τελείως διαφορετικό φρόνημα. Και ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι ενώ έπεσε στους ληστάς, πέρασε από εκεί ο ιερέας, αλλά ήταν απασχολημένος με τα καθήκοντά του στην Εκκλησία και δεν έδωσε σημασία στον πληγωμένο. Το ίδιο και ο Λεβίτης, ο διάκονος να πούμε. Αλλά να και ένας Σαμαρίτης, και οι Σαμαρίτες πίστευαν στον Θεό όπως και οι Ιουδαίοι, αλλά είχαν ένα διαφορετικό προσανατολισμό προσευχής. Αλλά αυτός ο άνθρωπος έχει σπλάχνα, σπλαχνίζεται, και ο Κύριος σπλαχνιζότανε τους όχλους, και ο Κύριος σπλαχνίστηκε εσένα και εμένα και όλους μας, και αυτός ο Σαμαρίτης στάθηκε εκεί, δεν του κάνει ανάκριση. Δεν χρειάζεται εκείνη τη στιγμή να κάτσει από που είσαι, που πηγαίνεις, σε τι πιστεύεις. Δεν λειτουργεί έτσι ο Σαμαρίτης. Και είναι καλό να παίρνουμε διδάγματα μέσα από το Λόγο του Θεού για τη συμπεριφορά της προσέγγισης όλων εκείνων που εργάζονται το αγαθό στη ζωή τους. Γιατί αυτή τη στιγμή εργάζεται κάτι αγαθό, το οποίο ούτε ο Λεβίτης ούτε ο ιερέας εργάστηκαν. Και έβγαλε από το σακίδιό του κρασί, έπλυνε τις πληγές του ανθρώπου, έβαλε λαδάκι επάνω, τον ανέβασε στο κτίνο στο επάνω, τον πήγε στο πανδοχείο, δηλαδή μερίμνησε για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν μπορούμε λοιπόν να στεκόμεθα εμείς σε μια θέση και να λέμε εντάξει, μια χαρά είμαι, αγαπάω τον Κύριο, με αναγέννησε, με βάθησε με το Πνεύμα το Άγιο, τι ωραία, εκκλησιάζομαι. Έξω όμως υπάρχουν πολύ πληγωμένοι, εγκατελειμμένοι, τραυματισμένοι. Για όλους αυτούς, είπε ο Κύριος, θα είσαστε μάρτυρες μου στην Ιερουσαλήμ, στη Σαμάρια, στην Ιουδαία και στους κάτω της γης. Ο Κύριος ήρθε και έψαχνε να βρει το απολωλός πρόβατο, και η Εκκλησία καλείται να ψάξει και να βρει το απολωλός πρόβατο. Και η Εκκλησία δεν είναι τα ντουβάρια, αλλά είναι το άθροισμα των σεσωσμένων, είναι τα παιδιά του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τον πήγε στο πανδοχείο, πλήρωσε κιόλας και λέει αν ξοδέψεις περισσότερα, όταν θα επιστρέψω θα στα δώσω. Το μισθό σου, αδελφέ και αδελφοί, ξέρεις ποιος θα σου το δώσει για αυτό που κάνεις και εργάζεσαι? Ο Κύριος. Ο Κύριος είναι εκείνος ο οποίος θα μας δώσει το μισθό μας, αδελφοί.
Και αυτό είπε και στους μαθητάς του: μην εργάζεστε για την τροφή τη φθηρωμένη, αλλά και αυτή που μένει, η ζωή είναι αιώνια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πώς προσεγγίζει αυτήν τη γυναίκα? Έρχεται στις 12 το μεσημέρι να αντλήσει νερό από το πηγάδι του Ιακώβ. Ο Κύριος είναι κουρασμένος από την οδηπορία. Ο Κύριος πειράστηκε κατά πάντα χωρίς αμαρτία και κουράστηκε και πείνασε και δίψασε και χλεβάστηκε χωρίς αμαρτία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κουρασμένος λοιπόν καθώς είναι εκεί στο πηγάδι του Ιακώβ, να έχει συνάντηση με αυτήν τη γυναίκα από την Σιχάρ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δώσ' μου να πει. Πάντα αδελφοί, το Πνεύμα το Άγιο όταν προσευχόμαστε θα μας δώσει λόγια στην κάθε συνάντηση για να βρούμε πρόσβαση στην ψυχή, στην ψυχή με την οποία συναντηθήκαμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εάν οι ψυχές των ανθρώπων με τις οποίες συναντιόμαστε, είτε εργαζόμεθα είτε συγκατοικούμε στον ίδιο χώρο, είτε είναι οι συγγενείς μας, εάν δεν μας εμπιστευτούν, εάν δεν μας ανοίξουν την καρδιά τους, εάν δεν μας ανοίξει ο Κύριος δρόμο προσέγγισης, δεν θα έρθει κανένα αποτέλεσμα. Τα λόγια μας θα πρέπει να είναι νόστιμα, αλατισμένα, αυτά που θα πούμε, ώστε οι ψυχές να μας εμπιστευτούν. Μου είπε κάποιος: εγώ δεν θέλω να ξέρω ούτε από αυτό το δόγμα, ούτε από το άλλο δόγμα, ούτε από το παρακάτω, δεν θέλω να ξέρω μόνο τον Χριστό. Κατάλαβα ότι αυτός ο άνθρωπος, ο συνομιλητής μου, είχε ενδεχομένως σκανδαλιστεί, είχε ενδεχομένως πικραθεί, είχε νιώσει μόνος του και λέει: εγώ θέλω να ξέρω μόνο τον Χριστό. Και ανοίγει ο Κύριος στον δρόμο να μιλήσουμε για τον Χριστό. Και μιλάγαμε και μιλάγαμε και θα μιλάμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εκείνο που έχει σημασία, αδελφοί αγαπητοί, είναι να μην προτάσουμε τη θρησκεία μας, το δόγμα μας, αλλά να προτάσουμε Χριστόν σταυρωμένον και ανεστημένον. Ο Χριστός είναι ο σωτήρας, ο Χριστός είναι ο λυτρωτής, ο Κύριος είναι εκείνος ο οποίος, αδελφοί αγαπητοί, έρχεται και βρίσκει πρόσβαση μέσα στην καρδιά του ανθρώπου πριν εσύ τον πλησιάσεις, και το Πνεύμα το Άγιο θα σου δώσει τα κατάλληλα λόγια ώστε ο άνθρωπος να σε εμπιστευτεί. Βλέπετε, διαβάζουμε στις πράξεις των Αποστόλων για έναν άνθρωπο ο οποίος πήγε στα Ιεροσόλυμα, προσεκίνησε με μεγάλη συνοδεία από την Αιθιοπία, μεγάλη απόσταση Αιθιοπίας Ιεροσολύμων, και επιστρέφει και μέσα στην άμαξά του, όπως χάτια, διαβάζει από το βιβλίο του προφήτη Ισαΐα, διαβάζει το κεφάλαιο εκείνο στο οποίο φανερώνεται η προσωπικότητα του Ιησού Χριστού προφητικά, το πάθος του, η πορεία του και το αποτέλεσμα της πορείας του.
Δεν ξέρουμε με ποιο τρόπο πλησίασε την άμαξα ο Φίλιππος, αλλά το Πνεύμα το Άγιο τον οδήγησε. Αυτό είναι αδιαφυσβήτητο. Τον οδηγεί το Πνεύμα το Άγιο, λέει προσκολήσου, και δίπλα στην άμαξα βλέπει ότι ο άνθρωπος έχει ανοιχτή τη βίβλο, διαβάζει από τον προφήτη Ισαΐα, εκεί που λέει εφέρεται σαν πρόβατο επί σφαγήν, και δεν άνοιξε το στόμα του. Ξέρετε, το Πνεύμα το Άγιο θα σου δώσει λόγια, θα φανερώσεις στον άνθρωπο αυτόν αυτό το οποίο χρειάζεται εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Καταλαβαίνεις αυτά τα οποία διαβάζεις? Γι' αυτό προϋπόθηκε ότι δεν αμφισβητούμε ότι πάρα πολλοί άνθρωποι διαβάζουν το Ευαγγέλιο, διαβάζουν το Λόγο του Θεού, αλλά εκείνο το οποίο χρειάζεται να μάθουν ακριβέστερα την οδό του Κυρίου. Όχι τι λέει η θρησκεία μου, όχι τι λέει το δόγμα μου, όχι πως νομίζω εγώ, αλλά τι λέει ο Κύριος, αδελφοί. Θα κριθούμε από τα λόγια τα οποία λέμε, αδελφοί. Αν είναι λόγια Χριστού θα πάρουμε εύσημα. Αν πούμε λόγια δικά μας δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Αν πούμε λόγια Χριστού θα νιώσουμε μέσα μας μια εφορία. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Λέει, πώς να καταλάβω εάν κάποιος δεν μου δείξει? Γι' αυτό σπουδάσουμε το Λόγο του Θεού, αδελφοί. Το Λόγο του Θεού τον σπουδάζουμε. Πόσες φορές έχουμε ακούσει, πόσες φορές έχουμε διαβάσει, πόσες φορές έχουμε μελετήσει το 4ο κεφάλαιο στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο που διαβάσαμε. Δεν μπορούμε να θυμηθούμε. Αλλά κάθε φορά το βλέπουμε από μια τελείως διαφορετική οπτική γωνία. Κάθε φορά παίρνουμε ένα τελείως διαφορετικό μήνυμα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σπουδάζουμε λοιπόν το Λόγο του Θεού για να μπορέσουμε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή που θα μας στείλει ο Κύριος να δώσουμε αυτό που χρειάζεται η ψυχή. Εσύ, εμείς, όλοι που σπουδάζουμε το Λόγο του Θεού, μπορεί να έχουμε φτάσει σε σημείο να είμαστε δυνατοί στις γραφές, αλλά πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Τελείωσα το Πολυτεχνείο, είμαι μηχανικός, τώρα πρέπει να το αποδείξω, να φτιάξω μηχανές, να φτιάξω εργοστάσια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Φίλιππος άρχισε να του εξηγεί τις γραφές, να του εξηγεί αυτό το οποίο διάβαζε. Ο άνθρωπος είναι λίγο μπερδεμένος. Για τον προφήτη μιλάει εδώ? Για ποιον μιλάει ότι υπέστη τόσα δεινά? Και του φανερώνει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι εκείνος ο οποίος επομίστηκε τις αμαρτίες, τις ασθένειες, τις λήψεις, τις παραβάσεις όλων των ανθρώπων και όλων των γενεών και αναισθήθηκε τη δικαίωσή τους. Και προχωρούσανε. Και όπως προχωρούσανε, κατάλαβε ο άνθρωπος γιατί δεν είναι νερό. Εδώ βλέπουμε το βαφτιστήρι. Στην έρημο θα είδε κάποια όαση που είχε νερό. Εκεί στο νησί θάλασσα. Πάμε, αδελφέ,
να κάνεις το βάπτισμα που επιτάσσει ο Λόγος του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Λέει, να νερό, τι με εμποδίζει να βαπτιστώ? Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή γίνεται η ομολογία. Ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και η ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Ο άνθρωπος χρειάζεται να θάψει τον παλαιόν άνθρωπο. Συνετάφημε μετά του Χριστού δια του βαπτίσματος είναι καθώς ο Ιησούς Χριστός σταυρώθηκε και αναισθήθη, έτσι και εμείς αναστηθούμε σε μια νέα αγία και καθαρή ζωή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος? Πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο λυτρωτής σου? Ο άνθρωπος έκανε την ομολογία του, απεδέχθη τον Ιησού Χριστόν, αρχηγό και τελειωτή της πίστεώς του. Σταμάτησε η άμαξα, τον βάπτισε ο Φίλιππος στο νερό, το Πνεύμα το Άγιο οδήγησε σε άλλη αποστολή το Φίλιππο, αλλά και ο ευνούχος συνέχισε την οδόν του χαίροντας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εκείνο λοιπόν που χρειάζεται, αδελφοί, είναι ότι ύστερα από την πρόσβαση, την συνάντηση και το ολοκληρωμένο έργο σωτηρίας, ο άνθρωπος να συνεχίσει την πορεία του χαίροντας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλάζει η ζωή του ανθρώπου, αλλάζει η πορεία του ανθρώπου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Η κοπέλα εδώ που διαβάσαμε λέει, εσύ είσαι Ιουδαίος, εγώ είμαι Σαμαρίτης, Σαμαρίτησα, δεν συγκοινωνούμε. Εσείς λατρεύετε τον Θεό στα Ιεροσόλυμα, εμείς στο όρος Γαριζίν. Ξέρετε, τα δογματικά, αδελφοί, ποτέ δεν έφεραν αγαθά αποτελέσματα. Εγώ ανήκω εκεί, εγώ ανήκω. Στο Χριστό ανήκεις? Άμα ανήκεις στον Χριστό, να μιλάμε για τον Χριστό. Τα άλλα δεν πρόκειται να μας φέρουν σε κανένα αποτέλεσμα. Όταν μιλάμε για τον Χριστό, τότε, αδελφοί αγαπητοί, έρχεται η επέμβαση του Πνεύματος του Αγίου και διώχνει όλα τα υπόλοιπα, τα νεφελώματα τα διώχνει και ο ουρανός γίνεται εξάστερος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει, αν ήξερες ποιος είναι εκείνος ο οποίος σου ζητάει νερό, τότε θα ζητούσες από αυτόν νερό. Στα δύσκολα μπερδεύεται η κοπέλα, δεν καταλαβαίνει. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι να προσέξουμε, αδελφοί, με τι μεθοδικότητα ο Κύριος την προσεγγίζει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Α, λέει, άμα είναι έτσι, λέει, παρόλο που δεν έχεις ούτε άντλημα και το φρέρι είναι βαθύ, αλλά άμα είναι έτσι, να μου δώσει ένα νερό που να μην χρειάζεται να ξανάρχουμε εδώ, δώσ' μου αυτό το νερό. Λέει, θα στο δώσω, αλλά φώναξε τον άντρα σου. Και της αποκαλύπτει τη ζωή της. Γιατί είχε φτάσει σε αυτό το σημείο? Γιατί φαίνεται ότι δεν μπόρεσε, δεν βρήκε ανάπαυση, αλλά βρισκόταν συνέχεια σε αδιέξοδα. Βρήκε ανάπαυση η ψυχή της μέσα στις αλλαγές των συντρόφων. Ανάπαυση βρίσκουμε στον Κύριο, αδελφοί. Μόνο στον Κύριο βρίσκει ανάπαυση η ψυχή μας, γιατί Εκείνος γνωρίζει τι ανάγκες έχει η ψυχή μας. Μπορεί να μου λένε όλοι ότι με αγαπάνε, να λένε όλοι ότι σε αγαπάνε, αλλά ο Κύριος κάθε ώρα και κάθε στιγμή ξέρει τι χρειάζεται η ψυχή μου.
Ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει, βλέπω ότι είσαι προφήτης. Της φανέρωσε τη ζωή της. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ούτε λίγο ούτε πολύ έρχεται και της φανερώνει ένα αξίωμα, ότι έρχεται ώρα και ήδη είναι που οι αληθινοί προσκυνητές θα προσκυνούν τον Πατέρα εν πνεύματι και αληθεία, τον Θεό δηλαδή, διότι ο Θεός είναι πνεύμα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν χρειαζόμεθα αντικείμενα για να προσκυνήσουμε τον Κύριο. Και όπως ο Απόστολος Παύλος κήρυξε εδώ στην Αθήνα, ότι ο Θεός δεν μοιάζει ούτε με χρυσάφι ούτε με ασήμι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μπροστά σε αυτή την αποκάλυψη έρχονται οι μαθητές του, οι οποίοι είχαν πάει για τροφές, εκπλήσονται βλέποντας τον Κύριο να μιλάει. Εκείνη άφησε την ιδρία της, για νερό πήγε, αλλά αφήνει την ιδρία της και τρέχει να πει τα καλά νέα. Ελάτε να δείτε, μήπως αυτός με τον οποίο συναντήθηκα και μου είπε τη ζωή μου, μήπως είναι αυτός εκείνος τον οποίο περιμένουμε. Ο Χριστός ήρθε, αδερφοί. Στη ζωή σου, στη ζωή μου, στη ζωή μας ήρθε, μας αναγέννησε, μας βάπτισε με το Πνεύμα το Άγιο. Περπατάμε στον δρόμο αγαθό, σε δρόμο που οδηγεί στη Βασιλεία των Ουρανών, στην αιώνια ζωή. Πέφτουμε, αλλά έρχεται ο ίδιος και μας σηκώνει. Είναι εκείνος ο οποίος μας λέει, θάρρος, εγώ ενίκησα και εσύ θα νικήσεις. Μας αγαπάει ο Κύριος. Αγαπήσας, λέει, τους ειδικούς του, μέχρι τέλους αγάπησε αυτούς. Μας αγαπάει ο Κύριος, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όλο το χωριό κουβαλήθηκε. Χρειάζεται, αδελφοί, με την οδηγία του Κυρίου να αναστατώσουμε τη γειτονιά μας, να αναστατώσουμε το χωριό μας, να αναστατώσουμε την πόλη μας, να πούνε και σήμερα οι αναστατώσαντες την οικουμένη, γιατί θα φανερώνουμε Ευαγγέλιο που είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Τι θα μας κάνουν? Θα μας κόψουν το νερό από τη βρύση? Έχουμε το ζωντανό νερό. Ευχαριστούμε τον Θεό που μας ξεδιψάει, αδελφοί. Όλο το χωριό. Ήρθαμε, λέει, να τον συναντήσουμε, γιατί πιστέψαμε στα λόγια σου. Αλλά τώρα τον γνωρίσαμε. Πίστεψες στα λόγια κάποιου που σου μίλησε για τον Κύριο και άρχισες να διαβάζεις το Λόγο του Θεού. Άρχισες να διαβάζεις το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού που είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Αλλά το επόμενο βήμα είναι ότι αυξήθηκε η πίστη σου, γιατί τον γεύτηκες και είδες ότι ο Κύριος είναι αγαθός και το ελέος του μένει στον αιώνα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος να ευλογήσει το λόγο.